Μηνύματα μπορούμε να στέλνουμε σε πολλούς παραλήπτες ταυτοχρόνως και όχι μόνο σε ένα όπως είδαμε προηγουμένως. Στο επόμενο παράδειγμα θα στείλουμε ένα μήνυμα σε 2 παραλήπτες. Κάνουμε λοιπόν ένα κλικ στο κουμπί Δημιουργία. Στο πεδίο Προς εισάγουμε τη διεύθυνση του πρώτου παραλήπτη. Πατάμε μία φορά το κόμμα και στη συνέχεια τη διεύθυνση του δεύτερου παραλήπτη. Εισάγουμε το θέμα στα ελληνικά. Και εδώ το κείμενο του μηνύματος. Για να φύγει το μήνυμα, κάνουμε ένα κλικ στο κουμπί αποστολή όπως έχουμε ήδη αναφέρει. Αυτό μεταφέρεται στον φάκελο εξερχόμενα και στη συνέχεια κλικ στο κουμπί αποστολή και λήψη. Και το μήνυμα έχει φύγει. Στον φάκελο εξερχόμενα δεν υπάρχει τίποτα, ενώ στον φάκελο απεσταλμένα υπάρχει. Τους αποστολείς μπορούμε να τους δούμε εδώ. Ο πρώτος, ο δεύτερος και το θέμα. Εννοείται πως όταν λάβουν οι παραλήπτες το μήνυμά μας, ο ένας θα γνωρίζει πως το έλαβε και ο άλλος. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε ένα νέο μήνυμα και θα χρησιμοποιήσουμε και κάποια άλλα πεδία όπως το πεδίο KIN, το οποίο βγαίνει από το κοινοποίηση. Στο πεδίο Προς πληκτρολογούμε τα ονόματα των παραληπτών του μηνύματος, τους οποίους αφορά άμεσα το μήνυμα που θα στείλουμε. Στο πεδίο Κοινοποίηση πληκτρολογούμε τα ονόματα των παραληπτών, τους οποίους δεν τους αφορά άμεσα το μήνυμα, αλλά θα θέλαμε να είναι εν γνώση τους, να το κοινοποιήσουμε δηλαδή το μήνυμα σε αυτούς. Ας το δούμε με ένα παράδειγμα. Στο πεδίο Προς πληκτρολογούμε τη διεύθυνση του πρώτου παραλήπτη. Kostas@infolearn.gr. Στο πεδίο Κοινοποίηση θα πληκτρολογήσουμε τη δική μας διεύθυνση. Στο πεδίο Θέμα θα πληκτρολογήσουμε το κείμενο Κοινοποίηση. Και εδώ το κείμενο του μηνύματος. Στη συνέχεια θα στείλουμε το μήνυμά μας κάνοντας κλικ στο κουμπί Αποστολή. Μεταφέρεται στον φάκελο εξερχόμενα και στη συνέχεια κάνουμε κλικ στο κουμπί Αποστολή και λήψη για να φύγει από τον υπολογιστή μας. Το μήνυμα έχει φτάσει στους παραλήπτες. Ένας από τους παραλήπτες όμως ήμασταν και εμείς. Για να δούμε ποια μηνύματα μας έχουν στείλει, κάνουμε ξανά κλικ στο κουμπί Αποστολή και λήψη. Με αυτόν τον τρόπο το νέο μήνυμα εμφανίζεται στον φάκελο εισερχόμενα. Όπως μπορούμε να δούμε και εδώ. Το στείλαμε εννοείται εμείς στον εαυτό μας και το θέμα είναι κοινοποίηση. Εάν προσέξουμε σε αυτό το σημείο θα δούμε πως εμείς βρισκόμαστε στο πεδίο κοινοποίηση, ενώ στο πεδίο Προς υπάρχει και άλλος παραλήπτης. Εννοείται ότι και αυτός γνωρίζει πως το μήνυμα το λάβαμε και εμείς. Στη συνέχεια θα στείλουμε ένα ακόμη μήνυμα και θα χρησιμοποιήσουμε και το πεδίο Ιδιαίτερη κοινοποίηση. Στο πεδίο Προς πληκτρολογούμε τη διεύθυνση του πρώτου παραλήπτη. Στο πεδίο Κοινοποίηση πληκτρολογούμε τη δική μας διεύθυνση. Στο πεδίο της Ιδιαίτερης κοινοποίησης πληκτρολογούμε κάποια άλλη. Εισάγουμε ένα κόμμα για να εισάγουμε και δεύτερο παραλήπτη στο πεδίο της Ιδιαίτερης κοινοποίησης. Πληκτρολογούμε το θέμα και το κείμενο του μηνύματος. Πριν στείλουμε το μήνυμα, θα εξηγήσουμε τι θα δουν οι παραλήπτες του μηνύματος. Ο Κώστας, ο οποίος βρίσκεται στο πεδίο Προς, μόλις λάβει το μήνυμα θα δει πως το μήνυμα το έλαβε και ο Στέλιος L, που βρίσκεται στο πεδίο Κοινοποίηση. Το ίδιο θα δει και ο Στέλιος L. Ο Στέλιος L θα δει δηλαδή ότι το πήρε και ο Κώστας. Δεν θα δουν όμως και οι δύο κανέναν από τους δύο παραλήπτες που υπάρχουν στο πεδίο Ιδιαίτερη κοινοποίηση. Εννοείται πως μόλις η Δέσποινα λάβει το μήνυμα, θα δει ότι το πήρε και ο Στέλιος και ο Κώστας, όχι όμως ο Webmaster.
Ο webmaster μόλις λάβει το μήνυμα θα δει ότι το πήρε και ο Στέλιος και ο Κώστας, όχι όμως και η Δέσποινα. Σε γενικές γραμμές, οι ηλεκτρονικές διευθύνσεις που βρίσκονται στα πεδία προς και κοινοποίηση, ο ένας βλέπει τον άλλον. Οι ηλεκτρονικές διευθύνσεις που βρίσκονται στο πεδίο ιδιαίτερη κοινοποίηση μπορούν να δουν τις ηλεκτρονικές διευθύνσεις που υπάρχουν στα πεδία προς και κοινοποίηση, αλλά ο ένας δεν βλέπει τον άλλον. Στέλνουμε λοιπόν το μήνυμα κάνοντας κλικ στο κουμπί αποστολή. Το μήνυμα μεταφέρεται στον φάκελο εξερχόμενα, κάνουμε κλικ για άλλη μια φορά στο κουμπί αποστολή και λήψη. Και από τη στιγμή που ήμασταν και εμείς μέσα στους παραλήπτες, θα λάβουμε το μήνυμα. Κάνουμε ένα κλικ πάνω για να το διαβάσουμε. Παρατηρούμε πως ενώ εμείς βρισκόμαστε στο πεδίο κοινοποίηση και ο Κώστας βρίσκεται στο πεδίο προς, όπως το είχαμε δει και προηγουμένως, δεν εμφανίζονται τα ονόματα των παραληπτών που βρίσκονταν στο πεδίο ιδιαίτερη κοινοποίηση. Την ιδιαίτερη κοινοποίηση λοιπόν την χρησιμοποιούμε στις περιπτώσεις που θέλουμε να στείλουμε το ίδιο μήνυμα σε πολλούς παραλήπτες, χωρίς όμως ο ένας παραλήπτης να γνωρίζει ποιος άλλος έλαβε το μήνυμα. Το πεδίο ιδιαίτερη κοινοποίηση μερικές φορές δεν εμφανίζεται. Για να το εμφανίσετε θα πρέπει μέσα από το μενού προβολή να κάνετε κλικ στην εντολή όλες οι κεφαλίδες. Τώρα είναι επιλεγμένη και γι' αυτό εμφανίζεται το πεδίο. Αν όμως την αποεπιλέξω δεν θα εμφανιστεί το πεδίο ιδιαίτερη κοινοποίηση.